Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μου και τι δεν σου έχω σήμερα να δούμε μαζί και να αναλύσουμε. Κουτσομπολιά. Έχουμε νέα πράγματα τα οποία γίνονται στα μέλη, σαν μέλος δηλαδή, που είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία συνδρομητών, όπου εκεί υπάρχει πολύ αποκλειστικό περιεχόμενο. Για την ανάλυση την οποία θα κάνουμε και έχει να κάνει με το κλείσιμο τεράστιων καρμικών κύκλων, οι οποίοι ξεκίνησαν εδώ και πάρα πολλά χρόνια, διότι αυτό το οποίο μαθαίνουμε στη ζωή γενικότερα είναι ότι δεν είναι μια γραμμική σειρά, μια γραμμή που πηγαίνουμε στη ζωή, αλλά είναι κύκλοι που έρχονται και κλείνουν, ανοίγουν κτλ. Οπότε μείνε εδώ, διότι έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και να σου πω και αρκετά πράγματα και θα πάρεις πολύ ωραίες πληροφορίες. Φυσικά θα κάνεις εγγραφή, θα πατήσεις το καμπανάκι 2 φορές. Έλα στο κανάλι, το οποίο αυτή τη στιγμή κοντεύει τους 25.000 περίπου 500 συνδρομητές παραλίγο. Λοιπόν, και πάμε να προχωρήσουμε. Ξεκινάμε τα κουτσομπολίστικα. Λοιπόν, τι γίνεται? Υπάρχουν λοιπόν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν με κάποιους δόλιους τρόπους να εκμεταλλευτούν, αν θέλετε, την φήμη ενός καναλιού ή του ανθρώπου ο οποίος βρίσκεται πίσω από το κανάλι. Υπάρχει λοιπόν, βέβαια έχω κάνει καταγγελίες, έχω κάνει αναφορές κτλ. Μπορεί να κάνετε και εσείς αν θέλετε. Έχω γράψει στην κοινότητα και το προφίλ και το link του καναλιού, το οποίο έχει αντιγράψει εμένα. Αυτός βέβαια ο κακομοίρης, ή μάλλον κακομοίρης πρέπει να είναι, απαντούσε σε εσάς, δηλαδή σε κάποιους συνδρομητές που είχαν γράψει κάτι από κάποια βίντεο, και απαντούσε με έναν τρόπο βλακίες και έλα στην Ιγυρία να κάνεις για τα ορφανά και δεν ξέρω τι άλλο. Να σας πω όμως, να ξεκαθαρίσω το εξής σε αυτό το κομμάτι τώρα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Προσωπικά δεν επικοινωνώ με εσάς με κανένα σε προσωπικό επίπεδο. Τι εννοώ? Από μόνος μου να στείλω email, να στείλω έλα να κάνουμε chat, να κάνω και να κάνω, δεν υπάρχει, δεν το έχω κάνει πολλά χρόνια, να το γνωρίζετε. Την επικοινωνία μου τη γνωρίζετε περίπου πώς είναι, οπότε θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, διότι κάποιες απάντησαν, διότι νόμιζαν ότι ήμουν εγώ. Όχι, δεν ήμουν εγώ, οπότε θέλει προσοχή, είτε πάρετε email, είτε πάρετε request, είτε πάρετε μέσω Facebook, Instagram, δεν ξέρω τι άλλο. Πολύ μεγάλη προσοχή. Διότι δυστυχώς στη σημερινή εποχή στα social media κυκλοφορούν πάρα πολλοί οι οποίοι θέλουν να σας εξαπατήσουν ή και να κάνουν και κακό σε μένα. Οπότε να το έχετε υπόψη σας αυτό. Εντάξει, ο κακομοίρης τώρα έχει 2 εγγραφές, δεν ξέρω το αν γίναν κατά λάθος ή αν νομίζανε κάποιες ότι ήμουνα εγώ. Έχει οικειοποιηθεί και την εικόνα και το όνομά μου, το Ακασταρό. Λοιπόν. Όμως να ξέρετε ότι εγώ αυτή τη στιγμή έχω διαμορφώσει λίγο κάποια πράγματα όσον αφορά για το όνομά μου. Είναι το Ακασταρό, δηλαδή το παπάκι Ακασταρό Original. Αυτό είναι όχι η επωνυμία του καναλιού, είναι το ψευδόνυμο δηλαδή το οποίο χρησιμοποιώ. Να το γνωρίζετε, αυτό είναι και δεν πρόκειται ποτέ να έρθω σε επαφή σε εσάς προς εσάς χωρίς από μόνος μου δηλαδή να πάρω μια πρωτοβουλία. Πάει το κουτσομπόλιο. Πάμε στο επόμενο. Για εσάς που είστε μέλη το γνωρίζετε, για εσάς που είστε καινούργοι ή με ακούτε για πρώτη φορά ή που με ακούτε κιόλας και με ακολουθείτε πολύ καιρό, υπάρχει μια ειδική κατηγορία στο οποίο κάποιος γίνεται μέλος εκεί. Εκεί κάνουμε κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Μέλος είναι ξεχωριστό, είναι συνδρομητισμένο, αλλά είναι σε ένα κλειστό, ας το πούμε, κύκλο. Γίνεται αυτό, υπάρχει παντού, είναι μια κοινή πρακτική. Αυτό το κάνω διότι εκεί ανεβάζω υλικό το οποίο δεν θα το ανακοινώσω προς τα έξω στους υπόλοιπους, να το πω έτσι, στο ευρύτερο κοινό, για τους δικούς μου προσωπικούς λόγους, διότι κάποια πράγματα θέλω να τα κρατήσω σε ένα πολύ κλειστό, αν θέλετε, και προστατευμένο και ασφαλές περιβάλλον. Όποιος θέλει, υπάρχει λοιπόν 3 επίπεδα. Υπάρχει μια κάρτα αναλυτικά, υπάρχει επίσης ειδική συμπαντική κωδική με αρχαία σύμβολα από τη φύση και θετικές επιβεβαιώσεις. Δεν θα πω περισσότερο, όποιος εμπνέεται από αυτό εμπνέεται, δεν είναι υποχρεωτικό, απλά λέω ότι οι επιλογές υπάρχουν και κάθε μήνα μπορεί να υπάρχει μια έτσι βοήθεια στο κομμάτι της προσωπικής αστρολογικής έτσι πρόβλεψης. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Αυτά όλα είναι, να σας πω κάτι, αυτά όλα σημαίνουν είναι βοήθειες κατευθύνσης. Εκεί σταματάμε. Βοηθάνε μεν, αλλά το πόσο βοηθάνε τον καθένα και σε τι επίπεδο κτλ. Εξαρτάται και από το προσωπικό επίπεδο. Απλά το αναφέρω για να το γνωρίζετε. Κλείνει αυτό. Πάμε τώρα στην ανάλυση μας.
Πάμε να δούμε κάποια πολύ όμορφα πράγματα. Ο μήνας Μάρτιος είναι από τους σημαντικότερους μήνες. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε γενικότερα σε μια κορύφωση και σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και σε επίπεδο κοινωνίας και σε πλανητικό επίπεδο. Όμως οι εκλήψεις πάντα και σύμφωνα με την αρχαία ελληνική αστρολογία θεωρούνται ότι πρόκειται για δύσκολα φαινόμενα, τα οποία έχουν να κάνουν πάντα με τον εκλειπώντα, όπως λέγεται, δηλαδή έχουν να κάνουν με την αφαίρεση. Αφαίρεση ανθρώπων, και τι εννοώ, όμως γίνεται για το καλό μας, έτσι, μην πάει το μυαλό σας σε κάτι κακό. Φεύγουν κάποιοι άνθρωποι από εμάς, φεύγουν από τη ζωή μας, κάποια γεγονότα, κάποιοι άνθρωποι που παίξαν ιδιαίτερο ρόλο. Μπορεί να είναι ένας πολύ καλός προϊστάμενος σε ένα αφεντικό, το οποίο φεύγει όμως διότι βρήκε κάτι καλύτερο, κάποιος άλλος συνταξιοδοτείται. Ξέρετε, η ζωή είναι κύκλη και έτσι γίνεται. Όμως εδώ θα το κάνουμε συγκεκριμένο για εσένα, να πάρεις έμπνευση και να καταλάβεις περίπου που βρισκόμαστε. Τώρα, πολύ λίγα πράγματα σου λέω και ξεκινάω ευθύς αμέσως για να κάνουμε την ανάλυση μας και θα σου πω 2-3 πράγματα. Λοιπόν, εδώ τώρα, κλείσιμο καρμικών κύκλων μέσα από τις εκλήψεις. Καρμικά, κύκλοι όχι μόνο καρμικοί, πολύ έντονα φορτισμένοι, διότι οι δύο επερχόμενες εκλήψεις και αυτή που έχει ήδη γίνει στις 14 Μαρτίου και θα μας επηρεάζει για τους επόμενους 7 μήνες, έχουν να κάνουν ότι πώς λειτουργούν. Λειτουργούν πολύ πίσω αυτοί οι κύκλοι και έχουν ξεκινήσει, άκουσε με τώρα, από τη σεληνική έκλειψη της 25 Μαρτίου του 24 περίπου στο Ζυγό, η ηλιακή έκλειψη 8 Απριλίου του 24 στον Κρυό, συνδέονται με γεγονότα και ρίζες που μπορεί να κρατάνε και αυτή η συγκεκριμένη κύκλη που σου ανέφερα και πίσω μέχρι το 2014 και το 2015 και το 2016, και αυτοί οι κύκλοι που σου αναφέρω του 14, 15, 16 πάνε πολύ ακόμα πιο πίσω, 2004 και 2006. Οι άξονες τώρα Κρυού Ζυγού φέρουν γενικότερα πολύ δυνατές ανακατατάξεις στις σχέσεις, στις συνεργασίες και στην προσωπική μας ταυτότητα. Εντάξει. Αυτό που έχεις να κάνεις λοιπόν εσύ είναι να επιλέξεις μία από τις επιλογές, μία από αυτές που έχω αναφέρει, δηλαδή είτε στην κοινότητα ή αυτές τις εικόνες που βλέπεις, που έχει να κάνει με ποια είναι η ποιότητα των καρμικών κύκλων οι οποίοι ολοκληρώνονται. Πάμε τώρα να επιλέξουμε. Εγώ θα επιλέξω τον 4ο κύκλο. Ο 4ος κύκλος είναι οι συμπαντικές πύρες του πεπρωμένου. Επειδή τα λατρεύω αυτά, μοίρα, πεπρωμένο και αυτά είναι τα αγαπημένα μου, εγώ θα πάω βάσει αυτού. Οπότε τα μαζεύω και θα σας αναφέρω και για την κάθε επιλογή. Τη βλέπετε βέβαια στην κοινότητα, αλλά αναφέρομαι τώρα στους καινούριους συνδρομητές, οι οποίοι δεν έχουν ψηφίσει. Τι σημαίνει τώρα αυτό και τι κλείσιμο υπάρχει. Πάμε τώρα. Η πρώτη επιλογή. Για να δω αν είναι ισιωμένα όλα αυτά εδώ. Ωραία. Η πρώτη επιλογή, φίλες και φίλοι, είναι η ηλιακή έκρηξη της μεταμόρφωσης. Συμβολίζει την ένταση των αλλαγών και την κορύφωση ενός μεγάλου καρμικού κύκλου. Είσαι σε μια κορύφωση ενός ισχυρά καρμικού κύκλου. Δεν θα αναφέρω τι σημαίνει καρμικά και τέτοια. Τα έχω πει, τα έχω αναφέρει και σε προηγούμενες αναλύσεις. Καταλαβαίνεις και εσύ, λίγο πολύ έχεις καταλάβει, αλλά δεν είναι επί του παρόντος για να μπω σε μεγαλύτερη ανάλυση. Κλείνουν όμως κύκλοι, ανοίγει κάτι καινούριο, συντονίζεσαι με κάτι καινούριο. Εξαρτάται, προσέξτε, τι κάνουμε. Αυτά που σας λέω είναι γενικές πληροφορίες, είναι απλά κατευθύνσεις. Τα ταρό, η αστρολογία, αριθμολογία, ό,τι κάνουμε, ο σκοπός τι είναι? Ο σκοπός είναι απλά να πάρεις την πληροφορία και εσύ να καθοδηγήσεις τη ζωή σου που θες να πας. Διότι έχεις ελεύθερη βούληση, πρωτοβουλία και ευθύνη, προσωπική ευθύνη για το ανώτερο καλό να πορευτείς εκεί που να πας. Εντάξει, πάμε τώρα. Και πάμε τώρα που θα ρίχνω κάρτες. Η κάθε επιλογή έχει διαφορετικό ρίξιμο και να πάμε να εστιαστούμε εδώ. Καρμικό, λοιπόν. Πάμε. Το καρμικό κλείσιμο και η αναγέννηση, να το πω έτσι, όπου εδώ έχουμε την μεταμόρφωση και τα λοιπά. Λοιπόν. Πάμε. Λοιπόν, τι κλείνει οριστικά στη ζωή σου? Ένας υπότης ξυφών. Κλείνει μία ένταση, ένας κύκλος έντασης, ένας κύκλος με πολύ έτσι, μου έρχεται η λέξη αγωνία και μου έρχεται δηλαδή και
μου έρχονται διάφορες λέξεις, αλλά αυτή είναι που επικρατεί περισσότερο. Ένταση, αγωνία, παρεξηγήσεις, συγκρούσεις, λεκτικές συγκρούσεις. Μπορεί να έλεγα ότι και αυτές οι λεκτικές συγκρούσεις είναι και πολύ έντονες, όπου δημιουργούν μία αναστάτωση γενικά. Άρα αυτό αρχίζει και κλείνει και θα δούμε πού πηγαίνεις. Θέλει όμως να σου πει ότι και εσύ πολλές φορές χρειάζεται να προσέξεις εσύ σε προσωπικό επίπεδο την παρορμητικότητά σου. Δηλαδή έχεις έναν παρορμητισμό, είναι πολύ ωραίος ο παρορμητισμός, έχει μια ζωηράδα, μια ένταση. Πολλές φορές όμως αυτό μπορεί να σε φέρει σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Να μην το καταλαβαίνεις, διότι εκείνο που χρειάζεται να καταλάβεις είναι, είναι το εξής. Τη δική σου την ένταση, τη δική σου την ορμή δεν την καταλαβαίνουν όλοι. Και παρεξηγείσαι εύκολα. Και αυτό μπορεί να σου δημιουργήσει πολύ μεγάλη αναστάτωση. Πάμε τώρα. Ποιο ήταν το καρμικό μάθημα αυτού του κύκλου? Και έχει βγει ο Ιεροφάντης. Είναι μια πολύ πολύ καρμική και πνευματική κάρτα. Εδώ έχουμε όλα τα ζώδια, ο υπότης ξυφώνει όλα τα ζώδια του αέρα. Εδώ έχουμε καθαρό ο Ιεροφάντης, ανήκει στο ζώδιο του Ταύρου. Το ζώδιο του Ταύρου λοιπόν, ο κυβερνήτης του Ταύρου είναι η Αφροδίτη. Αυτή την περίοδο η Αφροδίτη είναι ανάδρομη. Η αναδρομή σημαίνει και καρμικές επιστροφές, άνθρωποι, πράγματα. Ο Ιεροφάντης όμως σημαίνει ένα πράγμα που είναι πολύ σημαντικό, είναι η αποκάλυψη της αλήθειας και κυρίως στις σχέσεις και στη σταθερότητα των σχέσεων. Έχει να κάνει βεβαίως ναι και με τα οικονομικά, έχει όμως να κάνει και με κάτι πολύ βαθύτερο και θα σου το αποκαλύψω τώρα. Με την προσωπική σου πίστη. Την πίστη στο Θεό αν θέλει, στο θεϊκό στοιχείο, την πίστη μιας άλλης διάστασης, ενός άλλου κόσμου, όπου τα πράγματα εκεί είναι πολύ πιο πνευματικά, λίγο διαφορετικά από την εδώ στη γη, το οποίο όλο αυτό το διάστημα εσύ κάπου κλονίστηκες. Εντάξει, σαν να λες δεν υπάρχει και απομακρύνθηκες από αυτό. Και ο Ιεροφάντης έρχεται να σου πει ότι σου φανερώνω, σου αποκαλύπτω ότι όχι μόνο υπάρχει παραυπάρχει, απλά δεν είχες τη δυνατότητα να το δεις εξαιτίας των γεγονότων και των δυσκολιών που παίρναγες. Εντάξει, τι πρέπει να αφήσεις πίσω σου για να προχωρήσεις? Πάμε. Αυτό που χρειάζεται να αφήσεις πίσω σου, λοιπόν, είναι ένας άλλος υπότης εδώ, ο οποίος είναι ο υπότης πεντάκτηνο. Λοιπόν, τι αφήνεις πίσω σου? Μια ιδιαίτερη κάρτα. Έχουν βγει δύο υπότες εδώ και σημαίνει αποστολή. Είναι πολύ έντονο, διότι οι υπότες έχουν πάντα μια αποστολή. Είναι πολύ έντονο το στοιχείο της προσωπικής αποστολής, του προσωπικού σου σχεδίου, στο οποίο χρειάζεται να αφήσεις πίσω κάτι το οποίο σου πήρε πολύ χρόνο να το επεξεργαστείς. Αφιέρωσες πάρα πολύ χρόνο στο να κυνηγήσεις ύλη, χρήμα, σου εμποτίστηκες με αυτή την, αν θέλεις λίγο, με αυτό τον προγραμματισμό, αν μπορώ να το πω έτσι, του μυαλού, της ψυχής, όπου όλα σε αυτή τη ζωή το μόνο που μετράει είναι να έχεις πολλά λεφτά. Η αποστολή σου ήταν να τρέχεις από το πρωί μέχρι το βράδυ με μεγάλο κόστος, γιατί υπάρχει ένα τίμημα εδώ, έτσι, το βλέπεις το νόμισμα. Είναι ένα τίμημα εδώ, διότι ό,τι κάνουμε εδώ υπότις, μάλλον τα πεντάκτηνα, πάντα λένε ότι ξέρεις κάτι, ναι μεν, αλλά πάντα υπάρχει ένα τίμημα. Όταν θέλεις καριέρα, υπάρχει ένα τίμημα. Όταν θέλεις πολλά λεφτά να βγάλεις, υπάρχει ένα τίμημα και σε προσωπικό επίπεδο και σε οικογενειακό, και μπορεί αυτό να σου έχει στοιχήσει ακριβά. Προς Θεού δεν είμαι εναντίον των χρημάτων. Πιστεύω ότι όποιος δουλεύει τίμια, βγάζει το ψωμί του τίμια, προσπαθεί, πρέπει να ανταμείβεται και σε πολλαπλά επίπεδα, και σε πνευματικό αν θέλετε, αλλά και σε υλικό φυσικά. Ξέρω ότι στη σημερινή εποχή πολλές λέτε, μα πώς να πας με το σταυρό στο χέρι, πώς να πας σε ένα τέτοιο σύστημα το οποίο είναι τόσο σκληρό, είναι ζούγκλα εκεί έξω, να βγάλεις το ψωμί σου όταν συμβαίνουν τόσα και τόσα πράγματα, και έχετε δίκιο, συμφωνώ σε αυτό. Εγώ απλά λέω, αναφέρουμε τώρα εδώ τις δυσκολίες που αντιμετώπισες.
Για να προχωρήσεις όμως, εκείνο που πρέπει να κάνεις είναι το εξής. Και το μήνυμα είναι προχώρα μεν, αλλά μην πηγαίνεις παρορμητικά, δώσε χρόνο να κατασταλάξουν και να οριμάσουν τα πράγματα σε αυτά τα οποία θέλεις να κάνεις, ό,τι και να είναι. Ό,τι και να είναι. Οριμότητα, σοβαρότητα, χρόνος, εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Ποιο είναι το νέο σου μονοπάτι μετά από την αλλαγή, μετά από την κατανόηση? Λοιπόν, το μονοπάτι σου, αγαπημένο μου, είναι το 2 κούπα. Αγαπημένη μου, είναι το 2 κούπα. Τι σημαίνει 2 κούπα? Είναι μια από τις πιο ωραίες κάρτες στον ταρό, το 2 κούπα, όπου έχει να κάνει, θέλω να το δεις, διότι δες πως όλα, γιατί οι συμβολισμοί συντονίζονται, πως όλα έρχονται και δένουν. Τον βλέπεις το στροβιλισμό. Είναι ακριβώς ένας κύκλος. Ένας κύκλος, αέναος κύκλος, ανοιγμάτων κλεισιμάτων. Όμως εδώ τι έχουμε? Το μονοπάτι που ανοίγει σε σένα. Είναι πολύ ιδιαίτερο, διότι έχει να κάνει με το εξής. Έχει να κάνει 2 κούπα, συνεννόηση, αρμονία, ένωση. Έχει να κάνει με την αγάπη. Κάποιος μπορεί βέβαια να πει, μα εγώ είμαι σε μια ηλικία τώρα που δεν κοιτάζω αγάπες. Έχεις δίκιο. Κοιτάζεις όμως την ένωση και την αγάπη του εαυτού σου. Την ένωση και την αγάπη με εκείνα τα πράγματα τα οποία εσένα σε γεμίζουν. Τα αγαπάς και ομορφαίνει η ζωή σου. Βεβαίως αυτό τώρα για τον καθένα είναι διαφορετικό, έτσι, γιατί ο καθένας αγαπά διαφορετικά πράγματα, υπάρχουν διαφορετικές αποχρώσεις πραγμάτων τα οποία μας κάνουν και μας δίνουν ζωή, έτσι. Αλλά υπάρχει και ένας σημαντικός λόγος εδώ. Εδώ έχει να κάνει και μέσα από ανθρώπους, αγάπη μέσα από ανθρώπους. Εισπράττεις αγάπη. Η αγάπη δεν είναι μόνο ερωτικό, έχει να κάνει, η αγάπη είναι φιλικό κομμάτι, φίλοι, φίλες. Έχει να κάνει με την οικογένεια, έχει να κάνει γενικότερα με την εξισορρόπηση των σχέσεων, έχει να κάνει με ανθρώπους που σε βοηθάνε και γεμίζεις. Όλα αυτά λοιπόν είναι μέσα σε αυτό το κομμάτι, άρα έχεις την δυνατότητα, δες πως το λέω, έχεις την δυνατότητα να ανοίξει ένας όμορφος νέος καρμικός κύκλος μέσα από την αγάπη του εαυτού μας, των άλλων ανθρώπων, γιατί μπορεί να μην έχεις κάποιον άνθρωπο που να αγαπάς, να μην σε αγαπάνε, έστω έναν κάτι δεν μπορεί. Αν δεν έχεις, τότε ξεκίνα από τον εαυτό σου και θα δεις πόσο όμορφα αυτά τα πράγματα θα αρχίσουν να αλλάζουν. Πάμε τώρα σε κάτι πολύ άλλο σημαντικό. Ποια είναι η ενέργεια που σε καθοδηγεί προς την αναγέννηση? Και η ενέργεια που σε καθοδηγεί, κοίταξε να δεις, είναι μια πανέμορφη κάρτα. Εδώ τη δείχνει ένα λιοντάρι, το οποίο είναι ανάμεσα σε έναν πολύ ωραίο κήπο με παπαρούνες εδώ. Είναι μέσα σε μια άμφιση, είναι ξεγνιαστό. Η ξεγνιασιά στη ζωή δεν σημαίνει δεν έχω προβλήματα. Η ξεγνιασιά γενικότερα στη ζωή σημαίνει νιώθω ασφάλεια. Πώς νιώθουμε ασφάλεια? Πότε νιώθουμε ασφάλεια? Μήπως νιώθουμε ασφάλεια όταν νιώθουμε δυνατές? Όταν είμαστε ενισχυμένα δυνατοί, δηλαδή είμαστε σε σημείο το οποίο νιώθουμε ότι τίποτα δεν μπορεί να μας κάνει κάτι. Είμαστε ενδυναμωμένοι δηλαδή. Ακριβώς αυτή είναι η κάρτα. Καθαρά κάρτα Λέοντα. Εδώ έχουμε ζώδια νερού, εδώ έχουμε καθαρά κάρτα του Λέοντα και βέβαια η κάρτα του Λέοντα έχει μία ιδιαιτερότητα. Θέλω να τη δείτε. Έχει μοναξιά εδώ, μοναχικότητα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι για να βρεις τον δρόμο σου χρειάζεται τη διαδρομή να την περπατήσεις μόνος σου, μόνη σου. Έχετε τα λιοντάρια στη ζούγκλα που περπατάνε μόνα τους. Ακριβώς αυτός είναι ο συμβολισμός. Και πολλοί άνθρωποι αποτυγχάνουν να αποσυμβολήσουν την αστρολογία, διότι δεν γνωρίζουν πίσω τους κωδικούς και τους συμβολισμούς. Ο Λέων και μαζί με τον εγώ καιρο και άλλα ζώδια βέβαια, κυρίως όμως αυτοί οι δύο, είναι ζώδια τα οποία προχωράνε μόνα τους. Δεν τους ενδιαφέρουν οι άλλοι, πώς να το πω. Δεν σημαίνει ότι δεν αγαπάνε, δεν σημαίνει ότι δεν τους αγαπάνε, σημαίνει όμως ότι θα το κάνω εγώ με τον δικό μου τρόπο.
Και φυσικά δεν παίζει μόνο ρόλο το ζώδιο εδώ και ο οροσκόπος και οι υπόλοιπες και οι όψεις βεβαίως και τα λοιπά σε έναν αστρολογικό χάρτη. Είναι η δύναμη εδώ και είναι ο αριθμός 8. Και η δύναμη είναι η δύναμη του να πετύχω πράγματα, να καταλάβω ότι κλείνουν κύκλοι, αλλά έχω τη δύναμη να μπω σε νέους κύκλους και να αναγεννηθώ. Και όταν αναγεννηθώ σημαίνει ότι είμαι ένας νέος εαυτός, ένας νέος άνθρωπος, πολύ δυνατός και πρόσεξε κάτι το οποίο πολλοί το πολεμάνε και στη σημερινή εποχή, πάντα το πολεμούσαν. Ελεύθερος και δυνατός και ανεξάρτητος και ανεξάρτητη. Να κάνω και να πάω όπου θέλω. Χωρίς το ότι που θέλω και ότι θέλω, δεν έχει και ένα όριο. Έτσι σημαίνει ότι σεβόμενος βεβαίως και τους άλλους και την προσωπική ελευθερία των άλλων ανθρώπων, αλλά να προχωρήσω και να κάνω αυτά τα οποία έρχονται να συναντήσω στο δικό μου πεπρωμένο. Και με αυτό το πολύ όμορφο τα μαζεύω λοιπόν για να πάμε στη δεύτερη επιλογή. Άκου τώρα τη δεύτερη επιλογή. Αγαπημένη. Κάτσε, να φτιάξω και λίγο τη θέση μου. Η δεύτερη επιλογή με ιδιαίτερες κάρτες και αυτές, όπως όλες, είναι η σπυροειδής αναγέννηση. Είναι η δεύτερη εικόνα και η σπυροειδής αναγέννηση έχει να κάνει με έναν κύκλο σοφίας. Μας βοηθάει αυτό το ρίξιμο να αναγνωρίσουμε την εξέλιξή μας μέσα από κύκλους της ζωής και να καταλάβουμε ποια κατεύθυνση πρέπει να πάρουμε. Κατεύθυνση. Προσέξτε τι θα ξαναπώ. Τα ταρό, η αστρολογία απλά δείχνουν κατευθύνσεις. Αν θα τις δεχτούμε, αν θα τις απορρίψουμε, είναι η ελεύθερη βούληση που έρχεται εδώ, η οποία παίζει σημαντικό ρόλο για εσένα και τι αποφάσεις θα πάρεις. Πάμε. Τι έχεις μάθει από αυτόν τον κύκλο? Και έχεις μάθει την αγάπη. Έχεις μάθει, έτσι. Είναι η αγάπη. 2 κούπα. Είναι πολύ σημαντικό, διότι εδώ δείχνει έντονα συναισθήματα. Δείχνει ένα ερωτευμένο ζευγάρι. Κάτσε να στο φέρω να το δεις πόσο όμορφο είναι. Δείχνει έναν γάμο, ζευγάρι, έρωτα, παθιασμένο έρωτα, συνεννόηση. Μπορεί να είναι πολύ καλές συνεργασίες, μπορεί να είναι οικογένεια, μπορεί να είναι άνθρωποι που σε αγαπάνε, τους αγαπάς, όμορφοι συντονισμοί. Εντάξει. Πρόσεξε τι έχω μάθει είναι. Όχι τι κλείνει, τι έχω μάθει. Έχω μάθει για τους ανθρώπους ότι μ' αγαπάνε. Έχω μάθει για τους ανθρώπους ότι μπορώ να αγαπήσω. Έχω μάθει ότι μπορώ να ερωτευτώ. Έχω μάθει ότι μπορώ να έχω πάθος, επικοινωνία, συντονισμούς κτλ. Και αρμονία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι είναι σοφία. Η αγάπη σου φέρνει σοφία που είναι επιβεβαίωση. Είναι πολύ σημαντικό ότι ξεκινάμε μια κάρτα που είναι κούπα, είναι συναίσθημα και να ξέρεις ότι η αγάπη έχει θεραπευτική δύναμη. Και η αγάπη φυσικά επαναλαμβάνω ότι για τον κάθε άνθρωπο έχει και μια διαφορετική απόχρωση. Ποια παλιά συνήθεια ή μοτίβο πρέπει να σπάσεις? Πρόσεξε να δεις. Πρέπει να βρεις τη δύναμή σου. Εδώ αυτό που πρέπει να σπάσεις είναι η πεποίθηση που έχεις, η άποψη που έχεις ότι δεν έχεις δύναμη. Ενώ δεν είναι έτσι, είναι μεγάλο λάθος. Αυτό το μοτίβο ή συνήθεια πρέπει να τη σπάσεις στο γεγονός ότι ναι, πρέπει να έχεις και αυτοπεποίθηση και είναι κάτι το οποίο το μαθαίνεις και μόνος σου, μόνη σου, δεν στο διδάσκουνε μόνο, πρέπει να το μάθεις μόνος σου, μόνη σου. Είναι όμως και η δύναμη του να παίρνεις δικές σου αποφάσεις, είναι και η δύναμη του να αντέξεις, να αντέχεις μέσα σε αυτή τη διαδρομή της ζωής. Επειδή όμως λέει μοτίβο εδώ, σημαίνει συμπεριφορά κιόλας. Υπάρχει και κάτι άλλο. Υπάρχει και ένα είδος μικρής αλαζονίας εδώ. Εγώ ξέρω. Εγώ γνωρίζω. Εγώ ξέρω που θα πάω, εγώ ξέρω τι θα κάνω και δεν δίνω σημασία σε κανέναν και δεν ακούω τις γνώμες των αλλωνών. Αυτό είναι που χρειάζεται μία προσοχή, διότι τότε περιπλανάσαι στο κενό, χωρίς νόημα, χωρίς προορισμό, νομίζοντας ότι τα ξέρεις όλα. Και τότε έρχεται με έναν ιδιαίτερο τρόπο η ζωή και στο υπενθυμίζει και σου λέει, κοίταξε να δεις, δεν είναι έτσι, αλλά είναι αργά για να πάρεις το μήνυμα.
τι νέο αρχίζει να σχηματίζεται για εσένα? Και είναι ένας υπότης κούπα, μια πανέμορφη κάρτα. Τι είναι αυτό το νέο? Και αυτό το νέο, αγαπημένοι μου, έχει σημασία. Διότι ο υπότης κούπα πάντα σημαίνει μια πολύ όμορφη αποστολή που έχει να κάνει με το να δώσουμε την καρδιά μας. Έχει να κάνει με το να ανοίξει η καρδιά μας. Έχει να κάνει με το συναίσθημά μας να γεμίσει, να γεμίσουμε με πολύ όμορφα συναισθήματα ασφάλεια, συντροφικότητας, αγάπης, υποστήριξης, αρμονίας, ένα αίσθημα πληρότητας, ένα αίσθημα ότι ανήκουμε κάπου, ένα αίσθημα ότι έχουμε έναν άνθρωπο κοντά μας, ένα αίσθημα φροντίδας επίσης, ένα αίσθημα αγάπης, το οποίο αυτή η αγάπη είναι και θεραπευτική. Νούμερο 1, θεραπευτικό κομμάτι. Το εννοώ σε γενικό πλαίσιο, έτσι. Νούμερο 1 θεραπευτικό κομμάτι είναι η αγάπη. Εννοείται, για να το ξεκαθαρίσω και για να μην υπάρχουν εδώ πέρα τυχόν παρεξηγήσεις, φυσικά όταν χρειάζεται θα πάμε σε γιατρό, έτσι, θα πάμε σε επιστήμονες, θα πάμε να δούμε την υγεία μας. Σε οποιοδήποτε επίπεδο είναι αυτό. Σώμα, τι να πω, ό,τι είναι. Δεν αισθανόμαστε καλά, νομίζουμε ότι ψυχικά έχουμε, πώς το λένε, νιώθουμε ότι δεν μας καταλαβαίνουν. Πάμε στους ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να μας βοηθήσουν. Εδώ βάζω ένα γενικό πλαίσιο απλά και λέω ότι γενικά η αγάπη είναι και θεραπευτική. Ωραία. Πάμε στο επόμενο. Πώς μπορείς να εναρμονιστείς με αυτή την μετάβαση? Και έχει να κάνει με έναν βασιλιά πάλι κούπα. Προσέξτε τώρα, δείτε εδώ πόσες κούπες έχουν βγει και επίσης δείχνει η πορεία τους που κοιτάνε προς το μέλλον. Το καινούριο λοιπόν που αρχίζει και σχηματίζεται για εσένα είναι ένστικτο, διαίσθηση, αγάπη, φροντίδα, συναισθηματική υποστήριξη, δυνατότητα να βλέπεις πέρα από τα συνηθισμένα. Να βλέπεις πέρα από τα συνηθισμένα και από αυτά που πολλοί νομίζουν ότι είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή βλέπεις διαφορετικά εσύ την πραγματικότητα και σε βοηθάει το ένστικτο να δεις πέρα από την ομίχλη και το πέπλο του ψέματος, να το πω έτσι. Εντάξει. Άρα εναρμονίζεσαι με μία κατάσταση, με μία μετάβαση η οποία έχει να κάνει με ωριμότητα. Κοίταξε να δεις εδώ. Εδώ ο βασιλιάς σημαίνει ότι μπορεί να δει μακριά. Μπορεί να δει μακριά το πλοίο, έτσι. Το βλέπει. Εδώ σημαίνει η δική σου προσωπική ωριμότητα. Σημαίνει ότι υπάρχουν άνθρωποι που σε φροντίζουν. Υπάρχουν άνθρωποι που σε αγαπάνε, σκέφτονται για σένα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν το καλό σου. Υπάρχουν άνθρωποι που σε συμβουλεύουν πολύ καλά. Και αποκτάς μεγάλη σοφία και μεγάλη διαίσθηση. Αυτά είναι πολύ σημαντικά όπλα, εργαλεία αν θέλεις, για να προχωρήσεις. Ποιο είναι το μήνυμα από το σύμπαν για τη δική σου εξέλιξη? Και έρχεται ο πύργος. Πρόσεξε να δεις τώρα εδώ τι γίνεται. Είναι όντως μία από τις πιο... Ένα λεπτό. Απλά θα βάλω λίγο στην άκρη εδώ. Τις κάρτες μου. Και να πάρουμε λίγο το χρόνο μας. Ο πύργος όντως είναι μία από τις πιο δύσκολες, στριμωγμένες κάρτες των ταρό. Εδώ έχουμε έναν Άρη, συμβολίζει τον πλανήτη Άρη. Ο πλανήτης Άρης αστρολογικά με το συμβολισμό που έχει, γιατί κάνω ένα αποσυμβολισμό εγώ εδώ πέρα των γεγονότων, των συμβόλων και γενικά των ταρό. Ο αποσυμβολισμός λοιπόν εδώ είναι ότι στη ζωή, αγαπημένη, χρειάζεται να ξέρεις ένα πράγμα και να το έχεις πάντα στο μυαλό σου, διότι το σύμπαν θέλει να σε ρωτάει κάθε φορά και εσύ να ρωτάς τον εαυτό σου, διότι αυτό είναι πολύ σημαντικό για εσένα την εξέλιξή σου. Ό,τι δεν έχει σταθερότητα θα διαλυθεί. Και αυτό είναι γεγονός. Ξαφνικά μια μέρα, εκεί που εσύ νόμιζες ότι όλα πάνε καλά, η σχέση δεν τραβάει όπως θα έπρεπε να πάει. Ξαφνικά εκεί που ήσουν, ξέρω εγώ, είχες ένα γάμο και ήταν όλα μια χαρά, ξαφνικά όλα έρχονται και γκρεμίζονται. Ξαφνικά εκεί που είχες μια δουλειά, έρχεται το αφεντικό και σου λέει, ξέρεις κάτι να γεια. Εκεί που είχες μια ωραία συνεργασία, καταστρέφεται. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάπου ίσως είχες δυσκολία να διαβάσεις λίγο τα μηνύματα, να ψυχολογήσεις λίγο τους ανθρώπους
να δεις τις καταστάσεις και να δεις την πραγματικότητα που σου λέει εδώ των καταστάσεων, γιατί πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι τι παθαίνουμε? Παθαίνουμε ένα ψυχολογικό. Ενώ βλέπουμε ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά, λέμε στο τέλος θα πάνε όλα καλά. Και δεν πάνε καλά. Και αρχίζουμε μετά και λέμε μα τι έγινε, τι έφτεξε, γιατί, και γατζωνόμαστε ενώ βλέπουμε ότι τελειώνει το πράγμα. Δεν ξέρω αν έχετε βρεθεί σε τέτοιες καταστάσεις συναισθηματικές, όπου μία σχέση δεν πάει άλλο. Τι να κάνει? Δεν πάει άλλο. Δεν υπάρχει ανταπόκριση. Ένας γάμος δεν πάει άλλο. Μία συνεργασία τελικά δεν πάει άλλο. Στη δουλειά, ενώ γατζώνεσαι και λες ωραία, θα μείνω, θα προσπαθήσω, θα κάνω, θα οικετέψω, θα παρακαλέσω, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, δεν πάει άλλο. Δυστυχώς πολλές φορές στη ζωή, όσο και αν προσπαθήσουμε σε κοινωνικό, να το πω έτσι, επίπεδο, οικονομικό, ή δεν κάθετε, το έχετε παρατηρήσει, ή πολλές φορές εσείς που μ' ακούτε είστε ικανότατοι άνθρωποι, δεν έχετε φταίξει πουθενά, έχετε βοηθήσει και σε επίπεδο σχέσεων έχετε δώσει, έχετε κάνει, και σε επίπεδο επαγγελματικό έχετε βοηθήσει, και ξαφνικά μια μέρα έρχεται και όλο αυτό αλλάζει, και αλλάζει και κοινικά, αλλάζει σαν σύγκρουση. Και λες τι έγινε τώρα? Είναι το ξαφνικό. Γιατί εδώ ο πύργος έρχεται να κάνει με το ξαφνικό. Και θα μου πεις τώρα, μα καλά ρε Σέκας, μισό λεπτό. Μου είπες για εξέλιξη, μήνυμα από το σύμπαν για την εξέλιξη, εσύ μου μιλάς τώρα για τόσο... Κοίταξε. Εδώ έχει ένα μήνυμα. Το κεντρικό μήνυμα είναι αγκάλιασε την αλλαγή. Γιατί τα πάντα αλλάζουν. Ένα είναι αυτό. Τα πάντα αλλάζουν παντού, σε παγκόσμιο επίπεδο, σε κοσμικό επίπεδο, σε προσωπικό επίπεδο, σε ατομικό επίπεδο, σε συλλογικό επίπεδο. Όλα αλλάζουν. Πολλές φορές αυτές οι αλλαγές μας ξεβολεύουν. Αυτό είναι το θέμα. Σε ξεβολεύουν. Καλά, θα μου πεις, εννοείται, άμα έχω μια πολύ καλή σχέση και ξαφνικά σταματήσει, δεν με ξεβολεύουν, βρεακάς μου. Ναι, έτσι ακριβώς είναι, έχεις δίκιο. Όμως βγαίνουμε από μια κατάσταση ασφάλειας και ξαφνικά τα πράγματα, ο κόσμος γύρω μας διαλύεται, γκρεμίζεται και εμείς μένουμε έτσι. Το σύμπαν θέλει να σου πει ότι πάρ' το μήνυμα ότι όλα τα πράγματα σε αυτή τη ζωή αλλάζουν και συντονίζεται απόλυτα με τις εκλήψεις, οι οποίες λένε οι εκλήψεις ότι έρχονται πολύ σημαντικές αλλαγές και σε προσωπικό επίπεδο και σε συλλογικό επίπεδο. Σε θέμα κοινωνίας, σε θέμα πολιτικής, σε παγκόσμιο επίπεδο, σε προσωπικό. Αλλάζουν. Αν εσύ δεν νιώθεις την ικανότητα να το καταλάβεις, τότε θα πιαστείς εξαπίνης που λένε ξαφνικά και θα πεις τι έγινε ρε παιδιά τώρα εδώ. Χρειάζεται λοιπόν με διαίσθηση και λογική βεβαίως και δύναμη να καταλαβαίνεις αυτά τα οποία αλλάζουν στη ζωή. Ο πύργος έρχεται εξαγνιστικά να αλλάξει πράγματα, διότι θέλει να σου περάσει το μήνυμα, ξέρεις, δεν ήταν αυτό για σένα. Κράτησε το αυτό. Αυτό είναι το κλειδί. Δεν ήταν αυτό για σένα. Μία τοξική συνεργασία, ας πούμε, δεν ήταν τελικά για σένα. Δεν υπήρχε εξέλιξη για σένα. Ξέρω ότι ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά στη μεταφυσική, στο πνευματικό κομμάτι, έτσι μεταφράζεται. Εντάξει. Σε επίπεδο σχέσεων, μία πολύ τοξική σχέση. Ενώ εσύ θέλεις να μείνεις, να κάνεις, παρόλο που μπορεί να είναι τοξική και λέγεις θα το αλλάξω, θα το κάνω, θα ελπίζω, δεν είναι τελικά για σένα. Αγκάλιασε την αλλαγή, διότι οι αλλαγές είναι και αυτό που λένε και οι ψυχολόγοι, ότι καμιά φορά να βγούμε από τη ζώνη ασφάλειάς μας, που είμαστε εκεί γιατί περνάμε καλά, νιώθουμε δυνατοί, νιώθουμε ασφάλεια, αλλά δεν είναι έτσι. Και έτσι θα βρεις τη δύναμη σου. Γι' αυτό προηγουμένως βγήκε εδώ και λέει η δύναμή σου, βρες τη δύναμή σου, έχεις δύναμη μεγάλη να καταφέρεις πολλά πράγματα. Και το κλειδί εδώ είναι η δική σου μεταμόρφωση, όπου εσύ θα γίνεις ο κυρίαρχος, η κυρίαρχη, για το αν τελικά κάτι θα καταστραφεί ή όχι. Αυτό κράτα που είναι πολύ σημαντικό. Ωραία. Στην επόμενη μας επιλογή. Τρίτη επιλογή. Κάτσε να πάρω σωστά τις κάρτες. Ωραία. Η τρίτη επιλογή λέγονται οι αιθέριες πύλες της εξέλιξης. Είναι η πύλη της ψυχικής αποκάλυψης. Αυτό το ρίξιμο εστιάζει σε πνευματικά, καρμικά μαθήματα και μας οδηγεί στο τι, ότι μας οδηγεί η διαίσθηση σε αυτή τη διαδρομή,
μετά το κλείσιμο ενός κύκλου. Πάμε. Το πρώτο ερώτημα που θα βάλουμε είναι ποιο ήταν το βαθύτερο πνευματικό μάθημα αυτού του κύκλου. Το βαθύτερο πνευματικό μάθημα, και έχει βγει ο μάγος. Είναι η δυνατότητα του να κάνω αυτό που λένε και στα αγγλικά manifestation, υλοποίηση, να φτιάχνω πράγματα. Ο μάγος έχει δύο ιδιότητες. Ο μάγος θέλει προσοχή. Εδώ έχουμε έναν ερμή. Ο ερμής έχει να κάνει με την επικοινωνία με το λόγο. Ο πλανήτης. Πάμε από συμβολισμό. Ο λόγος όμως, προσέξτε να δείτε ποια είναι η γλώσσα τώρα της αστρολογίας. Ο λόγος όμως έχει κάποια πράγματα. Τι σημαίνει? Και ο μάγος έχει τι? Ή λέω αλήθειες, εκφράζω αλήθειες και όποιος θέλει με ακολουθεί, ή γίνομαι τσαρλατάνος. Ο μάγος που λένε μπορεί να δείχνει κάτι το οποίο είναι σαν illusion που λένε, δηλαδή σαν μια ψευδαίσθηση, γιατί οι μάγοι, τα δακτυλουργοί, εκεί βασίζονται. Σε πράγματα τα οποία βλέπουμε μπροστά να γίνονται και λέμε, μα δεν είναι δυνατόν. Και όμως είναι, διότι από πίσω υπάρχει μια λογική. Υπάρχει κάτι πρακτικό. Απλά εμείς δεν το βλέπουμε. Εδώ θέλει λοιπόν προσοχή, γιατί και εγώ αν βγω σαν αναλυτής, σαν ερευνητής αστρολογίας, ταρό, και σας πω έλα σε μένα και θα σε σώσω από τα προβλήματά σου, θα σε κάνω αυτά. Τι κάνω? Παρεμβαίνω πρώτα απ' όλα στο δικό σου το κάρμα, διότι κάτι πρέπει να μάθεις αυτή τη ζωή. Δεν μπορεί να είμαστε προστατευμένοι 1000%. Αδύνατον. Ούτε μπορώ να σου υποσχεθώ, λέω, βάζω εμένα, έτσι, να φέρω παράδειγμα εμένα, έλα σε μένα και θα σου δώσω εγώ τη συνταγή για να γίνεις πλούσιος ή πλούσια, ή να γίνεις πανέμορφη, ή να μην σε ενοχλεί κανένας. Όχι, όχι. Όλα δυστυχώς, ευτυχώς, πάρ' το όπως θέλεις, η θρησκεία μας, τα πνευματικά, οι αρχαίοι Έλληνες, η φιλοσοφία, η σύγχρονη συγγραφή, οι ψυχολόγοι, ό,τι θέλεις πάρε, διάβασε, ερεύνησε, καταλήγουν σε ένα πράγμα. Ένα πράγμα. Αυτή η ζωή είναι μαθήματα. Σκληρά μεν μαθήματα, αλλά είναι μαθήματα. Εύκολα, δύσκολα μαθήματα. Ξέρω, θα μου πεις, βαρέθηκα να μαθαίνω. Ναι, έχεις δίκιο, βαρέθηκα τη ζωή μου να μαθαίνω. Έχεις δίκιο, αλλά έτσι είναι όμως. Όλα είναι μαθήματα. Άνθρωποι που μας δυσκολεύουν είναι μαθήματα, είναι δάσκαλοι. Άνθρωποι που ναι, μπορεί να μας κάνουν λίγο τη ζωή βίο-αβίωτο, μέχρι ένα όριο βεβαίως, είναι κάποιο μάθημα το οποίο χρειάζεται εμείς να δούμε και να εξελιχθούμε. Είπα, υπάρχει όριο. Το καθένας έχει το δικό του όριο προσωπικό στο τι επιτρέπει. Εντάξει. Τώρα δεν μιλάω για εξωφρενικές καταστάσεις, μιλάω για πράγματα τα οποία θέλω να πω είναι αυτά τα οποία μας δυσκολεύουν. Όμως εδώ ο μάγος τι σημαίνει? Σημαίνει αλήθειες, ειλικρίνεια με τον εαυτό μας, και σημαίνει επίσης ότι το βαθύτερο πνευματικό μάθημα για εσένα αγαπημένη μου είναι ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Μπορείς να αλλάξεις πολλά πράγματα στη ζωή σου. Να αλλάξεις. Αυτό είναι το μεγαλύτερο κλειδί εδώ. Και βεβαίως έχεις ικανότητα εφράδιας, λόγου, επικοινωνίας, και αν χρησιμοποιήσεις ωραία, σωστά, ορθά, λογικά, πρακτικά το λόγο σου, την επιχειρηματολογία σου, τσουκ, μπαίνεις στο μυαλό του αλωνού, στις συνάψεις του εγκεφάλου του αλωνού και του αλλάζεις την προοπτική του και την πραγματικότητά του. Όπου και να είναι αυτό. Σε θέματα σχέσεων, κάτι βρίσκεις, του το ξεκλειδώνεις εκεί που είχε κολλήσει και του λες αυτό είναι. Ή στη δουλειά σου, στα επαγγελματικά σου, στις συνεργασίες. Παιδιά, μισό λεπτό. Αυτό και αυτό. Τσακ, το ξεκλειδώνεις. Πάμε τώρα στο επόμενο. Η δεύτερη κάρτα είναι τι σου αποκαλύπτει η διαίσθησή σου. Και είναι το 5 πεντάκτηνο. Η διαίσθησή σου αποκαλύπτει κάτι το οποίο μπορεί μάλλον να μην, θα σου το πω, να μην το είχες αντιληφθεί σωστά. Το 5 πεντάκτηνο είναι η έλλειψη πίστης και η έλλειψη ότι υπάρχει κάτι πνευματικό. Επειδή έχεις περάσει μέσα από πολλές μεταλλάξεις και αλλαγές και δυσκολίες, λες ρε παιδιά δεν υπάρχει. Έχεις περάσει δύσκολα και οικονομικά φυσικά. Έχεις φύγει από περιβάλλοντα τα οποία δεν σου ταιριάζανε. Θες επαγγελματικά, θες σχέσεις που δεν σου ταιριάζανε. Το 5 πεντάκτηνο είναι όμως ότι κοίταξε να δεις, υπάρχει το εξής. Φύγε και πήγαινε σε κάτι καλύτερο. Αυτό είναι το μήνυμα της κάρτας.
Ναι, είσαι σε έναν δρόμο, σε μια διαδρομή που δεν βλέπεις πολύ καθαρά. Έχει πίστη και εμπιστοσύνη και στο θεϊκό σου σχέδιο, γιατί εδώ δείχνει και μια έλλειψη θεϊκού σχέδιου. Αν παρατηρήσεις εδώ, είναι μια με έλλειψη εκκλησίας, το βλέπεις. Υπάρχει ένα παράθυρο, κάποια τούβλα εδώ, σαν να λείπουν πολλά πράγματα, αλλά καλύπτεται από ένα άλλο αόρατο πνευματικό κομμάτι, σαν ενέργεια δηλαδή, και βεβαίως υπάρχει και ένα δέντρο με ένα φρούτο εδώ. Εδώ βεβαίως αυτός κοιμάται, ζητιανεύει, κάνει. Πρόσεξε λοιπόν, διότι έχεις τη δυνατότητα να βγεις, να ξεφύγεις, να στηριχτείς στις δυνάμεις σου και να κάνεις πολύ όμορφα πράγματα, και αυτή είναι η διαίσθησή σου που σε οδηγεί. Ποια πνευματικά εργαλεία χρησιμοποιείς για να πας μπροστά, και έρχεται μία μεταμόρφωση. Πρόσεξε. Και δες εδώ, θέλω να το δεις αυτό. Τι βλέπεις στην εικόνα που σχηματίζεται, που είναι η συνέχεια. Αυτές είναι πανέμορφες κάρτες. Δες εδώ πώς ήρθαν και κόλλησαν και λένε μια ιστορία διαφορετική. Διότι είναι κάρτες οι οποίες ταιριάζουν μεταξύ τους. Έχουν συνθέσει μια εικόνα. Και πρόσεξε, από εδώ μεταμορφώνεσαι και πας σε ένα άλλο επίπεδο που είναι το 6 πεντάκτηνο. Δες το εδώ το 6 πεντάκτηνο. Τι μπορείς να χρησιμοποιήσεις? Όταν λέω χρησιμοποιώ, εννοώ με την καλή την έννοια, χρησιμοποιώ ανθρώπους οι οποίοι με αγαπάνε. Η αγάπη, η αρμονία, η σταθερότητα, η πρακτικότητα, η λογική. Η λογική είναι ένα πολύ πνευματικό κομμάτι, έτσι. Όταν συνδυάζουμε λογική με ένστικτο, διαίσθηση και τι ψυχανεμιζόμαστε και πώς αναλύουμε τις καταστάσεις, είναι πολύ δυνατή οδηγή για τη ζωή μας και να πάρουμε όσο το δυνατόν γίνεται καλύτερες αποφάσεις. Άρα λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ ωραίο, μια πάρα πολύ όμορφη εικόνα, διότι πηγαίνεις κάπου πολύ όμορφα, πολύ ωραία, με ηρεμία, με ειρήνη, με αρμονία, με αγάπη, με συνεννόηση, πρακτικά και σταθερότητα, έτσι, γιατί εδώ αισθάνεσαι μη σταθερότητα και εδώ πηγαίνεις σε κάτι σταθερό. Άρα να το εμπιστευτείς αυτό. Αυτό είναι το εργαλείο σου. Τι εμπιστεύομαι περισσότερο στον εαυτό μου, και είναι μια εικόνα, μια πολύ όμορφη εικόνα με μια βασίλισσα κούπα. Άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στη διαδρομή σου, στο δρόμο σου και σου δίνουν ωραίες συμβουλές. Πάλι η διαίσθηση βγαίνει εδώ και πάλι βγαίνει ότι η αλήθεια θα έρθει μέσα από πολύ περίεργους τρόπους, αλλά πρέπει να εμπιστευτείς στον εαυτό σου την ισχυρή σου διαίσθηση. Ο καθένας από εμάς έχει μια διαίσθηση. Στον κάθε άνθρωπο είναι πιο ενισχυμένη, σε κάθε άνθρωπο είναι άλλοτε ενισχυμένη, πιο ενισχυμένη, πιο αδρανής, πιο έτσι. Και σε κάποιους ανθρώπους έχουν δυνατότητα να ψυχα. Δηλαδή υπάρχουν πολλά είδη διαίσθησης. Πάλι θα πω χρωματισμοί διαίσθησης. Χρωματισμός που σημαίνει, ωραία, μπορώ να καταλάβω την ενέργειά του, να τον ψυχολογήσω, να την ψυχολογήσω, να καταλάβω τελικά, να πιάσω τη σκέψη της. Σαν τηλεπάθεια ένα πράγμα. Γίνεται. Έχουμε αυτές τις ικανότητες. Όλοι τις έχουμε. Απλά πολλές φορές δεν τις εμπιστευόμαστε. Ή αν τις εμπιστευτούμε νομίζουμε ότι είναι λάθος και δεν δίνουμε και πάρα πολύ σημασία. Όμως είναι πολύ ισχυρό εργαλείο για σένα. Και πώς μπορείς να ευθυγραμμιστείς με το πεπρωμένο σου. Και βγει μια όμορφη, πανέμορφη κάρτα. 8 μπαστούνι. Τι σημαίνει το 8 μπαστούνι? Το 8 μπαστούνι είναι η δύναμή μας. Το 8 μπαστούνι σημαίνει ότι έχω τέτοια δύναμη που μπορώ να ξεπεράσω κάθε εμπόδιο, να καταλάβω τις ενέργειες. Να καταλάβω, να ψυχολογήσω τις ενέργειες και να καταλάβω ποιο είναι το πεπρωμένο μου, το ανώτερο πεπρωμένο μου, η ανώτερη αποστολή μου. Για τον καθένα από εσάς, καθεμία, είναι ξεχωριστή αποστολή. Εντάξει, δεν έχουμε όλοι οι άνθρωποι την ίδια αποστολή. Ο Θεός μας έδωσε τέτοιο πλούτο, αν θέλετε, ως ανθρώπινα όντα, στα οποία έχουμε μέσα μας ενσωματωμένο, θέλετε, στο DNA μας, στην ψυχή μας, μία αποστολή. Η αποστολή για τον καθένα, για άλλους είναι πολύ δύσκολη, σε άλλους μπορεί να φαίνεται ακατόρθωτη, για κάποιους ανθρώπους, έτσι, αλλά όλοι έχουμε μία αποστολή. Εδώ με το 8 μπαστούνι, η αποστολή σου είναι η δύναμή σου, να καταλάβεις ότι έχεις την ενέργεια και τη δύναμη
να πορευτείς αυτή τη ζωή με μεγάλη αισιοδοξία, με πολλή ενέργεια, με πολύ πείσμα, με επιμονή και με μια ενέργεια που σε αλλάζει, αν μπορώ να το πω, σε μεταμορφώνει. Φωτιά, δύναμη, παρορμητισμός, αλήθεια, ντομπροσύνη. Δεν θα μασίσω, θα προχωρήσω, δεν φοβάμαι, έχω δύναμη, έχω πείσμα, έχω ένταση. Η δύναμή σου είναι λοιπόν. Εντάξει, νομίζω ότι είναι σαφές. Πάμε στο επόμενο. Στην τελευταία τέταρτη επιλογή που επέλεξα και εγώ είναι οι συμπαντικές σπήρες του πεπρωμένου. Δεν είναι τυχαία τα ονόματα. Είναι το νέο κάλεσμα. Το σύμπαν στο νέο κάλεσμα, μιλάμε αστρολογικά τώρα, έτσι, με τις εκλήψεις, είναι το νέο κάλεσμα που είναι ένα ρίξιμο το οποίο αφορά την απελευθέρωση από το παρελθόν, πορεία προς το μέλλον, πρόσεξε όμως πορεία με απόλυτη εμπιστοσύνη, πλήρη εμπιστοσύνη στο πεπρωμένο μας, στην αποστολή μας. Πάμε τώρα. Για να δούμε εδώ. Αν το έχεις επιλέξει μαζί με μένα, είναι ότι είσαι ένα άτομο το οποίο έχει μία, ας το πούμε, πνευματικότητα και μία ξεκάθαρη εικόνα, σαφέστατες ιδέες και απόψεις περί κάρμα και πεπρωμένου. Πολλές φορές δεν έχει σημασία αν έχεις διαβάσει μια κάρμα, αν το έχεις μελετήσει. Κάτι μέσα σου, η ψυχή σου, σου φέρνει στην επιφάνεια πληροφορίες, γνώσεις περί δικαιοσύνης, περί κάρμα κτλ. Έτσι, έχετε υπόψη σου αυτό. Και για να σας φέρω ένα παράδειγμα, εννοείται ότι και εγώ από μικρό παιδί δηλαδή, πάντα αναρωτιόμουν και ερευνούσα, διάβαζα, έκανα, ρωτούσα για το πεπρωμένο και την αποστολή και για το κάρμα. Ήταν μέσα μου, πώς να σας το πω, έννοιες τις οποίες ναι μεν γνώριζα λίγο, αλλά κάτι μέσα μου με έκανε, πώς να σας το πω, προσπαθώ να σας το μεταφέρω, με έκανε να αναρωτιέμαι, να λέω ότι κάτι υπάρχει, ρε παιδί μου. Και μετά τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Πάμε όμως τώρα. Τι αφήνουμε πίσω μας? Και αφήνουμε ένα 7-5άκτηνο. Αυτό που αφήνουμε δεν είναι κάτι κακό. Αυτό που αφήνουμε είναι ότι φτιάξαμε πράγματα. Έχουμε αφήσει αυτή τη στιγμή... ναι, sorry που κάνω λίγο έτσι παύσεις και λίγο δυσκολεύομαι, διότι έρχονται πληροφορίες. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι μπαίνουμε μάλλον σε μια νέα εποχή όπου τα πράγματα θα εξελιχθούν πολύ γρήγορα. Κάναμε υπομονή με πολλά πράγματα. Γιατί εδώ είναι μια κάρτα υπομονής, έτσι. Κάναμε υπομονή με ανθρώπους, με καταστάσεις, με γεγονότα. Καθυστερούσε η εξέλιξή μας, η προσωπική, η πνευματική, η υλική, η επαγγελματική, έτσι. Τα φέραμε από εδώ, τα προσπαθούσαμε. Λίγο αυτό φαίνεται ότι περνάει σε άλλη φάση. Εδώ επίσης είναι και ένα άλλο ερώτημα, που είναι το εξής ερώτημα, είναι, και θα σας το πω, ο καθένας το απαντάει μόνος του, μόνη της. Πού θέλεις να αφιερώσεις το χρόνο σου? Γιατί σαν να είχαμε κατά κάποιο τρόπο έτσι επιλογές που σου λέει ότι πού πρέπει να αφιερώσεις το χρόνο σου, σε ποιες καταστάσεις και σε ποια πράγματα και σε ποιους ανθρώπους. Κάπου αυτό μας δυσκόλευε να τα φέρουμε σε μια ισορροπία. Ποιο είναι το κάλεσμα της ψυχής μου σε αυτή τη φάση? Αυτό το 2 κούπα, παιδιά, έχει παίξει σε όλες τις επιλογές. 2 κούπα. Το κάλεσμα της ψυχής είναι η αγάπη. Άντε τώρα να το αναλύσω περισσότερο εδώ. Είναι ο έρωτας, η αγάπη, η οικογένεια, η φροντίδα, η ίαση, η υγεία, γιατί εδώ είναι και η καλή υγεία, έτσι, του εαυτού, η φροντίδα του εαυτού μας, η φροντίδα των άλλων ανθρώπων, των ανθρώπων που αγαπάμε. Έχει να κάνει επίσης ότι το κάλεσμα της ψυχής είναι να συνδεθείς, πρόσεξε να δεις, να συνδεθείς σε ψυχικό επίπεδο με άλλους ανθρώπους. Δεν είναι μόνο ερωτικό, είναι συναισθηματικό. Να συνδεθείς με ανθρώπους, στη δουλειά, όχι, δεν λέω με όλους, έτσι, με αυτούς με τους οποίους εσένα σε γεμίζουν,
σε κάνουν να νιώθεις άνετα, σε κάνουν να νιώθεις μοναδικό, σε κάνουν να νιώθουν ότι σε αγαπάνε. Αυτό είναι σημαντικό. Πώς θα το καταφέρει ο καθένας, πώς θα το ψάξει ο καθένας, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Είπαμε, ξαναλέω, τα ταρό δείχνουν μια κατεύθυνση. Δεν μας λύνουν τα προβλήματα, διότι είναι άλλο να στο λέω και είναι άλλο εσύ να το υλοποιείς. Είναι άλλο να στο λέω και είναι άλλο να το υλοποιώ κι εγώ. Δεν είναι εύκολο, διότι η αγάπη έχει μεγάλο βάρος και πολλές ευθύνες. Έτσι είναι. Δεν είναι μια σχέση μόνο ωραία βγαίνουμε, πηγαίνουμε, κάνουμε ένα κρεβάτι ας πούμε και τελειώνει η υπόθεση, έτσι. Όχι, έχει κι άλλα μετά μέσα. Έχει χτίσιμο, έχει εμπιστοσύνη. Έχει ευθύνες. Έχει την ευθύνη της σχέσης. Έχει την ευθύνη των πραγμάτων των οποίων λέμε στους άλλους ανθρώπους. Λέμε αλήθειες ή τους κοροϊδεύουμε. Και έχουμε άλλες 5 γκόμενες ας πούμε, 5 γκόμενους. Δικαίωμά του καθενός, δεν κρίνω κανέναν, έτσι, αλλά θέλω να πω όμως ότι σε θέματα σχέσεων και κυρίως στο πνευματικό κομμάτι, γι' αυτό το λέω, οι άνθρωποι, γενικά εμείς οι άνθρωποι, πρέπει να ολοκληρώνουμε αν μία σχέση δεν μας κάνει πλέον, δεν μας ικανοποιεί. Πρέπει να το αφήνουμε, να το κλείνουμε. Να παίρνουμε την ευθύνη. Και πολλά άλλα πράγματα. Έχουμε οικογένεια, έχουμε την ευθύνη των παιδιών. Έχουμε γάμο, έχουμε την ευθύνη του γάμου. Ό,τι σημαίνει αυτό. Προχωράμε. Τι πρέπει να αναγνωρίσω και να ενσωματώσω στο νέο μου ταξίδι, και είναι ένας ιεροφάντης. Πρόσεξε να δεις. Μεγάλες δυνάμεις, πολλές δυνατότητες, πολλά πνευματικά δώρα, μεγάλη πνευματική, ισχυρή και ενεργειακή δύναμη είναι και η δύναμη της γνώσης εδώ. Πολλές γνώσεις. Αυτό είναι ένα κομμάτι λοιπόν το οποίο έρχεται να πει ότι έχεις αγαπημένου πολλές γνώσεις. Αυτές οι γνώσεις οι οποίες έχουν έρθει από εμπειρίες, από πράγματα, διάβασμα, έρευνα, αυτό ισχύει πάρα πολύ για μένα. Έχεις ήδη, καταλαβαίνει, να σας πω κάτι. Η έρευνά μου, οι γνώσεις μου, όλο αυτό το χρονικό διάστημα, πάρα πολλά χρόνια, θα σας φανεί λίγο περίεργο, πάντα το είχα μέσα μου. Πάντα υπήρχε το θεϊκό στοιχείο που πίστευα πάρα πολύ, πάντα πίστευα πάρα πολύ στο Θεό. Ποτέ δεν το έχασα αυτό, παρόλο που πολλές φορές, αν θέλετε, ρε παιδί μου, αναρωτήθηκα έτσι, γιατί είναι και ανθρώπινο αυτό. Όμως, σε προσωπικό επίπεδο, ακόμα και στις πολύ πολύ δύσκολες στιγμές μου τις προσωπικές, σε διάφορα επίπεδα, την πίστη μου δεν την έχασα. Και πάντα πίστευα ότι κάτι ο Θεός έχει για μένα. Ακόμα και αν είναι κάτι δύσκολο. Ακόμα και όταν αφαιρούσε κάποια πράγματα. Αποτυχίες, ίσως λέω, σε κάποια επαγγελματικά ανοίγματα, σε κάποιες συνεργασίες, σε σχέσεις, στο ένα, στο άλλο. Κάτι όμως ένιωθα μέσα μου βαθύτατα ότι δεν είναι τυχαίο. Δεν την έχασα την πίστη μου, αναρωτήθηκα βεβαίως, αλλά πάντα ένιωθα όμως ότι κάτι υπήρχε. Και η ενασχόλησή μου με όλα αυτά, να σας πω την αλήθεια, για μένα έτσι, προσωπικά για μένα, δεν λέω ότι ισχύει το ίδιο για σας, γιατί εγώ έχω κάνει ένα άλλο ταξίδι, με τα ταρό, με αστρολογία, θα φανεί παράξενο, αλλά με έφερε ακόμα πιο κοντά στο Θεό. Αν θέλετε, η αστρολογία, τα ταρό, ναι, πολλές φορές κάποια πράγματα λειτουργούν πολύ περίεργα για κάποιους ανθρώπους, με έχει φέρει η αριθμολογία που γνώρισα ακόμα πιο κοντά, με τον Πυθαγόρα, με το σχήμα του Θεού πώς είναι, η γεωμετρία του Θεού, η γλώσσα του Θεού. Γιατί και ο Πυθαγόρας έλεγε ο ένας Θεός. Ο Θεός είναι ένας, έλεγε. Ο αριθμός 1 συμβολίζει το Θεό, ότι είναι ένας. Αυτά οι αρχαίοι Έλληνες τα είχαν πει εδώ και χιλιάδες χρόνια πίσω. Το δωδεκάθεο είναι μια άλλη κατηγορία. Είναι εκφράσεις, είναι πώς να σας το πω, αρχέτυπα, είναι ενέργειες των ανθρώπων, είναι κάτι άλλο που είναι τόσο ισχυρές που σε κάποιες φάσεις οι 12 θεοί είναι επιθυμίες. Ας το αφήσουμε εδώ. Οπότε αυτά εμένα προσωπικά, προσέξτε τι λέω, εμένα, δεν λέω για εσάς ότι ισχύει, εμένα προσωπικά με έφεραν πολύ πιο κοντά για να ανακαλύψω την ύπαρξη και του θεϊκού στοιχείου. Έγινε λίγο τυχαία.
Γιατί η έρευνά μου δεν έγινε για να ανακαλύψω το Θεό, ήταν να ανακαλύψω άλλα πράγματα, να μάθω άλλα πράγματα και με έφερε πολύ πιο κοντά και να πω Μέγας είσαι Κύριε. Αυτά. Πάμε τώρα. Πώς μπορώ να ευθυγραμμιστώ με την κοσμική ροή? Χω. Και έρχεται ένας διάβολος. Εδώ θέλει τώρα προσοχή. Ο διάβολος σημαίνει εμπόδια. Θα σου φέρει εμπόδια. Ο διάβολος σημαίνει οι προσωπικές μας επιθυμίες, σημαίνει, πρόσεξε, σημαίνει πειρασμούς, σημαίνει και πλάνη. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Πρόσεξε τους ανθρώπους οι οποίοι έρχονται στο δρόμο σου και σου υπόσχονται πράγματα. Πρόσεξε τους ανθρώπους οι οποίοι δημιουργούν, σου ξυπνάνε επιθυμίες. Πρόσεξε το. Τι σημαίνει αυτό επιθυμία? Επιθυμία για επαγγελματική αναγνώριση. Και έχεις λοιπόν έναν προϊστάμενο διάβολο λοιπόν, ο οποίος σε παίζει κανονικότατα και σου λέει ναι αυτά και σε δουλεύει και δεν έχει καμία πρόθεση να το κάνει και σε καθυστερεί. Πρόσεξε σε θέματα σχέσεων, ανθρώπους γενικότερα οι οποίοι σε δουλεύουν. Άρα αυτό που χρειάζεται είναι προσοχή. Επίσης μεγάλη προσοχή στην ύλη εδώ σημαίνει. Τι σημαίνει αυτό για να ευθυγραμμιστείς? Άνθρωποι οι οποίοι σου υπόσχονται πολλά πράγματα. Σε δουλεύουν λεφτά, φήμη, θα σε κάνω βασίλισσα σε θέματα σχέσεων και εσύ λες πω τι άντρας είναι αυτός και τελικά είναι τζούφιος. Ή ξέρω εγώ, έλα εδώ στην εταιρεία μας, είμαστε μια φανταστική οικογένεια, φοβερή συνεργασία, λεφτά πράγματα και όλα είναι απλά μία πλάνη. Πρόσεξε λοιπόν εδώ τι σου υπόσχονται. Εγώ καιρός εδώ. Εδώ είναι Ταύρος, εδώ είναι εγώ καιρός. Είναι δύο ζώδια λοιπόν της γης. Εδώ έχει να κάνει και με το πνευματικό κομμάτι βέβαια, αλλά έχει να κάνει με οικονομική σταθερότητα. Ο εγώ καιρός έχει να κάνει και με την ψεύτικη δόλια φιλοδοξία. Πατάω επιπτωμάτων, εντάξει, για να πετύχω το σκοπό μου και φυσικά αυτός που είπε ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, σίγουρα είχε μέσα του ίσως και κάποιες εγωκερήσιες καταστάσεις οι οποίες ήταν δύσκολες. Εδώ τώρα σημαίνει, εδώ ο εγώκερος επίσης σημαίνει και κάτι άλλο που έχει να κάνει με θετικό. Τι θετικό έχει αυτή η κάρτα θα σου πω. Έχει να κάνει με φήμη, επαγγελματική επιτυχία, αλλά πώς όμως? Μέσα από αντοχή, ψυχική αντοχή. Εντάξει. Και φυσικά έχει να κάνει και με κάτι άλλο, σκέψεις. Μάζεψε τις σκέψεις σου. Προσπάθησε να τις, να τις ελέγξεις και να δεις αν αυτές οι σκέψεις σου έχουν, είναι σκέψεις να κοροϊδέψω, να πλανέψω, να κάνω κτλ. Αυτό θέλει μία προσοχή. Γενικά προσοχή σε αυτά που σου υπόσχονται. Εντάξει, και τότε ευθυγραμμίζεσαι άψογα. Τι νέο σε περιμένει στην επόμενη σπήρα? Κοίταξε να δεις εδώ πώς τα ταρό έρχονται με μία απίστευτη σοφία να απαντήσουν και να σου πούνε το εξής. Τι σε περιμένει εφόσον, γιατί θα αντιμετωπίσουμε προκλήσεις. Σας το είπα. Μαθήματα, προκλήσεις, ανθρώπους βλαμμένους, χαζούς που θα έρθουν στον δρόμο μας ή θα το παίξουν χαζί, έτσι. Παίζει και αυτό. Εδώ έχουμε το εμπόδιο, την πρόκληση, αλλά έχουμε τον ήλιο εδώ. Φωτεινές ψυχές, φωτεινοί άνθρωποι, αλήθειες που φανερώνονται, πάντα για το ανώτερο καλό, πάντα ό,τι κάνουμε να το κάνουμε μέσα από την διαδικασία που να σημαίνει αλήθεια, η αλήθεια μας, ζεστασιά, ομορφιά, επιτυχία, ομορφιά ενός σαν άνθρωποι, σαν ψυχές, έτσι, φήμη αφήνουμε το αποτύπωμά μας με θετικό τρόπο πάντα, ακόμα και αν συναντήσουμε δυσκολίες. Ξέρω, σε αυτή τη ζωή δυστυχώς επικρατεί ότι δεν μπορώ να τα πετύχω αυτά που μου λες βρεακά, σαν πάμε το σταυρό στο χέρι, αυτό, οι συμφωνίες κάτω από το τραπέζι. Ναι, αλλά πέφτει στην παγίδα. Εδώ είναι το θέμα. Μπαίνει σε ένα σύστημα, το οποίο, γιατί εδώ εγώ καιρός εκφράζει τον χρόνο και ο χρόνος είναι το σύστημα. Και τσακ σε παγιδεύει ο χρόνος, γιατί αυτή είναι η δουλειά του. Ο χρόνος που έτρωγε και τα παιδιά του,
Σαν έκφραση δεν είναι καθόλου τυχαία. Λοιπόν, γιατί κάτι σημαίνει αυτό, είναι ότι το σύστημα θα σε φάει. Εγώ απλά το λέω, εννοείται ότι δεν σημαίνει ότι πρέπει όλοι να συμφωνήσουν μαζί μου, αλλά πάμε όμως εδώ ότι έχει να κάνει με τον ήλιο, που είναι η αισιοδοξία και η ομορφιά και η ζεστασιά της ζωής. Κοίταξε να δεις, έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, διότι όλες οι αλήθειες στο τέλος φανερώνονται και όλα είναι υπέρ σου. Σε περιμένει κάτι πολύ όμορφο και βεβαίως δεν είναι τυχαίο που υπάρχει εδώ ο όμορφος ζωδιακός κύκλος, που σημαίνει η ανακάλυψη της αλήθειας. Αυτά, φίλες και φίλοι, γράψε μου από κάτω, εγγραφή οπωσδήποτε, κάνε και το καμπανάκι 2 φορές για να σου έρχονται ειδοποιήσεις. Πάμε για κάτι άλλο επόμενο δυνατό. Σε ευχαριστώ.